Θάλασσα μάνα, μοίρα μου εσύ, γαλάζια μοίρα. Για παραμάνα στον ώμο χρυσή, τον ήλιο πήρα. Έτσι τραγουδάει η Μίλβα. Και ιδού η δική μου θάλασσα, η δική μου μοίρα και ο δικός μου ορίζοντας, ο οποίος αρχίζει από τον πορθμό του Ευρύπου και την παλαιά γέφυρα, συνεχίζει με την Κάνηθο και το κάστρο στα θεμέλια του οποίου είναι θαμμένος ο Καρά Μπαμπά Σουλτάν. Δεξιότερα συναντάμε τους παραθαλάσσιους παραθεριστικούς οικισμούς, τον Άγιο Μινά, τη Δροσιά, τις Αλικές, τα Λουκίσια. Στους πρόποδες του βουνού με το όνομα Κτυπάς. Το όνομα αυτό το οφείλει το βουνό στο ότι στην αρχαιότητα ήταν ενεργό ηφαίστειο και κτυπούσε, έβγαζε κτύπους. Μπορεί να το δούμε και με το όνομα Μικαλισσός, δηλαδή έβγαζε μικυθμούς. Μάλιστα στη σημερινή Ριτσόνα υπήρχε ένας αρχαίος οικισμός με το ίδιο όνομα, Μικαλισσός. Προχωράμε στη συνέχεια της απέναντι βιωτικής ακτής μέχρι που φτάνουμε εκεί όπου αρχίζει μια χερσόνησος της Εύβοιας με το όνομα Γλαρομύτης, επειδή μοιάζει με μύτη, ράμφος γλάρου. Εκεί στα ριζά βρίσκεται το χωριό Πολιτικά, το οποίο επίσης αποτελεί έναν παραθεριστικό οικισμό, ένα παραθεριστικό χωριό, το οποίο προτιμούν οι Αθηναίοι και όχι μόνο για την όμορφη θάλασσα, το γευστικό φαγητό, το ωραίο περιβάλλον. Πίσω ακριβώς, σε δεύτερο επίπεδο, βρίσκεται το βουνό Καντήλι. Ολοκληρώνουμε την περιγραφή του ορίζοντα πηγαίνοντας βόρεια, όπου συναντάμε στην πλαγιά το χωριό Καμαρίτσα. Αυτή είναι η θάλασσά μου, αυτόν τον ορίζοντα απολαμβάνω εδώ τα καλοκαίρια μου και αν είμαι και τυχερή έρχομαι σε επαφή και με την ενδυμική όρνηθοπανίδα. Εδώ καταφεύγουν και πουλιά, εκείνα με τον ψηλό λαιμό, αλλά και αγριόπαπιες